Λέμε εδώ τη νέα γενιά αυτοκινήτων 3G. Κατέβηκα να στρίψω ένα σιγαράκι μου, γι' αυτό να ξεσπαστώ και λίγο. Πριν από εσάς για εσάς. Λέω να σταματήσει μόνο όταν θα το σφυρίξω. Για κάνε. Τζακ! Διάολε! Κόψε αριστερά! Αυτή είναι μια συνηθισμένη μέρα στη Γρέβια. Μέσα λήξει και τα φωτά. Πάει μόνο του εμείς να ξεκουραστείς, δηλαδή είναι ένα πράγμα πολύ παράξενο. Το αυτοκίνητο με προσωπικότητα, κυρίες και κύριοι. Έχει προσωπικότητα, λέω, το αυτοκίνητο. Θέλει να βγει βόλτα μόνο του. Ας το βάλω το ριζνάκι για κατούριμα τώρα, άντε. Αυτά, κυρίες και κύριοι, αυτά είναι.